Σύμφωνα με έκθεση του Αρμένιου πολιτικού και υπέρμαχου των ανθρωπίνων δικαιωμάτων Αρμάν Τατογιάν, Αρμένοι που συνελήφθησαν από το Αζερβαϊτζάν ως εχμάλωτοι πολέμου, βασανίστηκαν και έγιναν αντικείμενο γελιοποίησης μεταξύ Αζέρων με αφορμή το θρησκευμά τους και σε ορισμένες περιπτώσεις τους ζητήθηκε ακόμα και να γίνουν μουσουλμάνοι. Σε μια τέτοια περίπτωση, αναφέρεται ότι οι Αζέροι στρατιώτες ζήτησαν από έναν Αρμένιο εχμάλωτο να αλλάξει θρησκεία και να ασπαστεί το Ισλάμ. Όταν ο Αρμένιος στρατιώτης αρνήθηκε, γελιοποιήθηκε από τους Αζέρους, ξυλοκοπήθηκε άγρια και του έκαψαν το πόδι. Στην έκθεση αναφέρεται πως μετά τον πόλεμο του 2020 μεταξύ Αρμενίας και Αζερβαϊτζάν, έχει αυξηθεί η επιθετικότητα του Αζερβαϊτζάν σε μεγάλο βαθμό σε σχέση με πριν και έχουν παρατηρηθεί νέες πρακτικές βασανιστήριων που δεν εφαρμόζονταν στο παρελθόν. Στην περίπτωση ενός άλλου στρατιώτη, έγινε αντιληπτό ένα τατουάζ που είχε με σχέδιο έναν σταυρό. Οι Αζέροι του έκαψαν το δέρμα με αναπτήρα στο σημείο του τατουάζ και τον ξυλοκόπησαν. Όσο για τους σταυρούς των εχμαλώτων, αφαιρούνταν από όλους και αν κανείς ζήταγε πίσω τον σταυρό του, τον κορόιδευαν και τον χτυπούσαν χειρότερα. Πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια, κοινοποιήστε το βίντεο στους φίλους σας. Κάντε like, subscribe και πατήστε το καμπανάκι για να παίρνετε όλες τις ειδοποιήσεις. Ενημερωθείτε για τις τελευταίες εξελίξεις στο site μας nemesseats.gr.